κοιτάς? Τίποτα. Δεν θαυμάζεις? Ο αδερφός μου σε θαυμάζει. Λέει πως είσαι πολύ δυνατός και πολύ όμορφος. Λέει ο αδερφός ότι είμαι πολύ όμορφος? Ναι, και εγώ το λέω. Α, πες μου έτσι. Ωχ, γιαγιά. Λίλη, ποιο είναι αυτό το αγοράκι, χαρά μου? Γιαγιά, ο Γιάννης είναι συμμαθητής μας στο πολιτιστικό κέντρο. Συμμαθητής σας? Ναι. Και τι θες εσύ, αγοράκι μου, στο σπίτι μου? Καινούργιες συμφορές πρέπει να με βρίσκουν κάθε μέρα. Εμένα με κάλεσε ο Αλέξης για να παίξουμε. Ο Αλέξης σε κάλεσε, αλλά εγώ δεν βλέπω τον Αλέξη. Την εγγονούλα μου έχει τριμώξει τη γωνία. Ποια γωνία, βρε γιαγιά, τι λες? Σόπα! Παντού υπάρχουν γωνίες. Άντε, παίξατε. Φάγατε και από το κέικ χωρίς να με ρωτήσετε. Άντε, πας σπίτι σου τώρα να μελετήσεις. Σιγά, ρε φιά. Άντε, και να μας ξανάρθεις, Γιαννάκη μου, έτσι. Αλλά όταν σου πω εγώ όχι πρωτοβουλίες, γιατί εμένα οι πρωτοβουλίες με ταράζουνε. Μακριά από την αγωνούλα μου, αγόρι μου, γιατί εγώ σου κόβω τα ποδαράκια μέχρι να πεις κύβινο. Εντάξει. Ορίστε. Άντσε τσεκίδια, γόρι μου, άντε. Γεια σου, Λίλη. Γεια. Άντε στα τσακίδια. Γιατί είναι η κοριτσάκια μου τη λαχταρά στη γιαγιούλα? Μα τι έκανα, βρε γιαγιά? Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Δεν τον είδες τον πεινασμένο? Αυτός και να σε ακουμπήσει μόνο θα μείνεις έγκυος. Γιαγιά, δεν σκοπεύω να κάνω κάτι με τον Γιάννη. Είμαι μικρή ακόμα. Έτσι λέγαμε όλες και κοίτα που καταντήσαμε. Νέα γυναίκα, νεότατη. Και κοντεύω να έχω δυσέγγωνα. Αυτό μόνο κάνουν οι άντρες πάνω στον πλανήτη, παιδί μου. Τι κάνουν? Σου καταστρέφουν τη ζωή, αυτό κάνουνε. Καλά, αυτός ο πατέρας δεν σου είπε τίποτα, τόσο ηλίθιος είναι. Εντελώς. Να είδες, αυτό το ξεχνάς.